Καλησπέρα, Σπύρος Games 11 εδώ και σήμερα είμαστε εδώ για να ανοίξουμε την Team of the Season στο FC Mobile. Για να δούμε. Είναι ο Μπαμαγιάνγκ σίγουρα. Ναι. Είναι ακραίος. Καλά, ξεκινάμε ακραία. Πιέρε Μερίκο Μπαμαγιάνγκ, φοβερός. Θα μπει σίγουρα στην ομάδα, αν όχι στην πρώτη ομάδα, στον πάγκο. Σίγουρα. Λοιπόν, πάμε για το επόμενο pack. Θα δείξουμε πάρα πολλά pack σήμερα, μόνο pack. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, έχουμε Σουηδία, CM, ναι, ο Ferguson τον έχουμε ξαναπάρει. Λοιπόν, για πάμε να ανοίξουμε κι άλλο ένα. Κάνω όλη την ώρα exchanges για να πάρω όσα πιο πολλά μπορώ. Έχω δώσει όλο μου το fodder, όλους μου τους παίχτες. Λοιπόν, για να δούμε τι θα πετύχουμε αυτή τη φορά. Εδώ η Ιρλανδία, striker. Τζένα, δεν μου θυμίζει κάτι αυτός. Ο Γκούτμουντσον είναι. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα. 94 με 99. Για να δούμε. Θα ανοίγουμε μόνο Team of the Season σε αυτό το βίντεο. Μόνο. Λοιπόν, ξανά ο Ferguson εδώ πέρα. Καλά. Έχω βαρεθεί να τον βλέπω. Τον έχω πακάρει 5 φορές. Λοιπόν, πάμε σε ένα επόμενο. 3.500 Division Rivals points. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και αυτό το pack. Να δούμε αν θα πάρουμε κάτι καλό. Λοιπόν, έχουμε Σερβία. Έχουμε CM. Ναι, έχουμε Milinkovic Savic. Οκ, ναι. Μέχρι στιγμής μόνο ο Μπαμεγιάνγκ ήταν καλό full. Λοιπόν, πάμε για άλλο ένα με Division Rivals. Αλλά είναι μόνο touch. Και αυτά. Λοιπόν, Βραζιλία. Center back. Nice. Είναι ο Ντάντε. Ναι. Ακόμη ένα 94. Κάτι μου λέει ότι θα αργήσουμε να βγάλουμε κάτι καλό. Λοιπόν, για να δούμε. Εδώ κατά λάθος μπήκε και ένα pack του Champions League. Νομίζω. Ναι, κατά λάθος έβαλα και Πορτογαλία CM. Paris Saint-Germain. Ναι, είναι ο Βιτίνια. Ναι, κατά λάθος μπήκε αυτό το clip στο βίντεο. Δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε για ένα exchange ακόμα. Λοιπόν, το βίντεο θα βγει αρκετά μεγάλο. Επειδή θα ανοίγουμε μόνο packs που έχω ανοίξει εδώ ολόκληρη την Team of the Season. Πορτογαλία. CDM. Ναι, Καμαβινγκά. Νόμιζα ότι θα είναι ο άλλος ο του Ραμ. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε ακόμη 94 με 98. Λοιπόν, πάμε να τα ανοίξουμε. Θα δούμε τι θα πετύχουμε. Τα ίδια. Λοιπόν, θα πάμε για άλλο ένα. Λοιπόν, για να δούμε αν θα πετύχουμε κάτι καλό αυτή τη φορά. Έχουμε Ιταλία, CM. Είναι ο Μπαρέλα. Ναι, Μπαρέλα, πολύ καλό. Πολύ καλός ο Μπαρέλα. Μπαίνει κατευθείαν στην αρχική μας εντεκάδα. Ναι, πολύ καλός ο Μπαρέλα. Τέλειο. Τέλος, βγάλαμε κάτι εκτός από 94. Λοιπόν, συνεχίζουμε με άλλο ένα pack. Ιαπωνία, right winger, είναι ο Κούμπο. 94 μόνο και διπλός κιόλας. Καλά.
Λοιπόν, οπότε το βάλαμε τον Κούμπο σε ένα άλλο exchange και πάμε για άλλο ένα, 94 έως 98. Λοιπόν, Γαλλία, CDM, πάλι Καμαβινγκά. Πω, κάθε φορά τα ίδια. Δεν δίνει τίποτα καλό η EA. Είναι σκάμ για να παίρνει τους παίχτες στα exchange. Πω. Πάμε για άλλο ένα τώρα με όλους αυτούς τους duplicates που βγάζουμε συνέχεια. Για πάμε να δούμε. Ελπίζω να βγάλουμε κάτι καλό από εδώ. Λοιπόν, έχουμε Γαλλία. Έχουμε CF. Αν είναι ο Γκρισμάν. Τέλειο! Ορίστε! Τώρα η EA Sports τουλάχιστον μας δίνει αυτό που αξίζει μετά από τόσα packs. Πάμε λίγο. 116 εκατομμύρια πάει ο Γκρισμάν. Πάμε, θα αλλάξω το σύστημα στην ομάδα και θα μπει κατευθείαν βασικός. Πάμε, επόμενο pack. Έχω χαϊπαριστεί τώρα, τέρμα. Για πάμε σε ένα επόμενο pack. Για να δούμε. Πάμε λίγο, βγάλαμε Γκρισμάν, απίστευτο. Λοιπόν, δεν ξέρω ποιος είναι αυτός. Ο Τραωρέ. Εντάξει. Λοιπόν, για πάμε 94-98. Ελπίζω να έχουμε κι άλλα ακραία σαν τον Γκρισμάν. Και να μην βγει fail η team of the season για μας. Γαλλία. CDM. Καμαβινγκά πάλι. Ουνάι Σιμών πάλι. Τα ίδια. Λοιπόν, για πάμε άλλο ένα pack. Ιαπωνία πάλι Κούμπο. Πέρε παιδί μου. Κούμπο και Ινάκι Williams. Σιγά. Κούμπο, Ινάκι Williams, Καμαβινγκά και τον Ουνάι Σιμών όλη την ώρα. EA Sports. Εντάξει, μας έχει δώσει κάποια καλά. Δεν είμαι χάριστος. Αλλά θέλω και κάτι ακόμα όμως. Λοιπόν, Πορτογαλία. Left back. Ζωά Κανσέλο. Οκ, Ζωά Κανσέλο. Οκ. Μια χαρά. Και ντούμπλι και του Νάι Σιμών στο ίδιο pack. 37 εκατομμύρια Κανσέλο, Λοιπόν, πάμε για άλλο ένα. Ωραία, πάμε για άλλο ένα pack. Αγγλία, Striker, Leicester City. Ναι, ο Βάρντι. Πάλι ο Βάρντι. Λοιπόν, πάμε για άλλο ένα pack. Λοιπόν, πάλι Πορτογαλία, right back αυτή τη φορά. Είναι ο Σάντος ο Σάντος. Ναι, Τιάγκο Σάντος, ωραία, μια χαρά. 29 εκατομμύρια, μια χαρά πάει. Τιάγκο Σάντος. Μια χαρά. Γαλλία. CDM. Νις. Πάλι ο Μάρκος Τουράμιν. Εντάξει. Δεν πειράζει, μια χαρά. Μάρκος Τουράμιν, 96άρης, πολύ καλό. Και Βιτίνια στο ίδιο πακ. Wow. Το περίμενα να δώσει δύο καλούς σε ένα πακ. Για πάμε τώρα να δούμε. Αλγερία, CDM, ο Μπενταλέμπ είναι πάλι.
Λοιπόν, 94-98. Εδώ κόλλησε. Τι κόλλησε. Εντάξει, να το πακ. Εντάξει, ήρθε. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Κόμπι μια touch. Πορτογαλία. Right back. Τιάγκο Σάντος. Μια χαρά. Λοιπόν, συνεχίζουμε με άλλο ένα pack. 94-99. Οπότε το μεγαλύτερο μέχρι τώρα είναι 98 Γκρισμάν. Πάμε να δούμε αν θα βγάλουμε κάποιον 99. Εδώ είναι ο Αλντασάουρι, κάτι τέτοιο, κάπως έτσι διαβάζεται. Αλνταουσάρι. Κάπως έτσι διαβάζεται. Αλνταουσάρι. Εντάξει, δεν είναι καν touch. Κανονική, έτσι. Ωραία. Και πάμε και σε ακόμη ένα. Σας το είπα, σήμερα θα βαρεθούμε να ανοίγουμε packs. Λοιπόν, Γαλλία. CDM. Μάρκος του Ραμ. 96. Εντάξει, είναι φόντερ, αλλά πάλι το ίδιο. Ray Sports. Εντάξει. Δεν πειράζει. 41,5 εκατομμύρια πάει. Ωραία, συνεχίζουμε. Έχω βγάλει τη μουσική του FC Mobile επειδή την προηγούμενη φορά έφαγα copyright από τη μουσική του FC Mobile. Και ναι, δεν κατέβηκε το βίντεο βέβαια από το YouTube. Εδώ πάλι Μπενταλέμπ. Αλλά δεν κατέβηκε, αλλά για να μην τρώω copyright συνέχεια βγάζω τη μουσική. Για πάμε να δούμε. Ωραία. Γερμανία βλέπουμε. Center back. Είναι ο Τζόναθαν Τάχ. Ναι, τι λέω. Ο Τάχ παίζει στη Leverkusen. Μπερδεύτηκα τελείως. Πω, ξενέρωσα. Νόμιζα ότι ήταν ο Τάχ. Γιατί ο Τάχ έχει ακραία κάρτα. Λοιπόν, έχουμε Πορτογαλία ξανά. Έχουμε Ράιτμπακ, έχουμε ξανά Τιάγκο Σάντος. Να, κάποια στιγμή το παιχνίδι μας δίνει όλα τα ίδια και τα ίδια. Λοιπόν, πάμε για άλλο ένα. Όσο βγάζουμε τους ίδιους, τόσο πιο πολλά packs θα παίρνουμε. Γιατί δίνουμε το fodder στα exchange. Ωραία, πάμε να δούμε. Λοιπόν, για να δούμε. Πω με τον Μπενταλέμπ σήμερα. Τρίτη ή τέταρτη φορά που τον πετυχαίνουμε. Και ο Μεντίνα. Πω, αυτούς τους δύο έχω βαρεθεί να τους βλέπω. Δεν πειράζει, όσο μου δίνει τους ίδιους, τόσο πιο πολλά packs θα ανοίγω. Αυτό είναι, μέχρι να μου δώσει κάτι διαφορετικό. Εντάξει, μου έχει δώσει έναν ακραίο Griezmann, έναν ακραίο Aubameyang. Αλλά μέχρι εκεί. Λοιπόν, Αργεντινή. Right winger. Μέση! Μέση! Τι καρτάρα είναι αυτή! 98 Μέση!
Και πάνω, αυτό είναι ρε η eSports. Αυτό είναι. Πω. Ναι ρε φίλε. Παίζει να είναι και η πιο ακριβή κάρτα. Την έχω ψάξει, κάνει 556 εκατομμύρια. 556 εκατομμύρια, τι καρτάρα είναι αυτή. Εντάξει, δεν θέλω τίποτα άλλο. Η eSports ευχαριστώ, δεν θέλω τίποτα άλλο. Αλήθεια. Λοιπόν, για πάμε κι άλλο pack. Είμαι τέρμα χαϊπαρισμένος τώρα, έτσι. Γαλλία εδώ, βλέπουμε center back. Paris Saint-Germain, τι είναι εδώ. Α, ναι, ο Λούκας Ερνάντες. Την έχω πετύχει και αυτόν 500.000 φορές. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε με ακόμη ένα pack. Λοιπόν, δεν έχουν μείνει πάρα πολλά ακόμα. Καλά βγάλαμε Μέση, είναι ό,τι καλύτερο. Το striker. Ναι, καλά. Πού! Boniface. Πολύ ωραίος. Έχει ακραία σεζόν φέτος στη Leverkusen. Πολύ ωραία κάρτα. Ο Boniface. Και Μιλίνκοβιτς Σάβιτς. Ωραία. Αλλά είμαι τέρμα χαϊπαρισμένος. 50 εκατομμύρια ο Boniface, μια χαρά. Ενώ ο Μιλίνκοβιτς Σάβιτς κάνει μόνο 19. Λοιπόν. Πάμε. Ωραία, πάμε. Πάμε για άλλο ένα. Λοιπόν, τώρα σε λίγο τελειώνουν τα packs. Γερμανία. Center back. Ναι, καλά. Πες μου ότι είναι ο Τάχ. Πάμε λίγο ρε φίλε. Τι ακραίο βίντεο είναι αυτό σήμερα. Πάμε λίγο. Άλλη μια καρτάρα. Ο Τζόναθαν Τάχ. Φοβερή κάρτα. Φοβερή. Κατευθείαν βασικό στην ομάδα μου. Καλά, φοβερό έτσι. Φοβερό. Τι να πω τώρα. Ποια πάμε κι άλλο να δούμε. Ολλανδία βλέπω, left winger. Τσάβι Σίμονς. Εντάξει, δεν έχει πολύ ακραία κάρτα. Αλλά καλό είναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το τελευταίο pack της μέρας. Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και like, subscribe και για επόμενο.